Φίλοι και φίλες από τους Αγγελικούς Διαλογισμούς και τη Γιώτα Λιόγα, μια διαφορετική μέρα σήμερα, 8 Εβδόμου 2025, με παγκόσμιο αριθμό 24-6. Πατήστε καμπανάκι και εγγραφή για να λαμβάνετε πρακτικές συμβουλές μέσα από σοφία, έρευνα αριθμούς, αριθμολόγιο της ημέρας, επαγγελματικά, σχέσεις, οικονομικά, θεματικές ιστορίες, βάση αριθμών, το μάντρα, ευεξία, βότανα, κρυστάλλους, αυτογνωσία και άλλα πολλά. Ο αριθμός λοιπόν, βάση παγκόσμιου αριθμού 24-6, ο αριθμός 6 έχει κυβερνήτη την Αφροδίτη και σχετίζεται με την αγάπη, με την ομορφιά και με την ισορροπία. Είναι ώρα σήμερα να γίνουν συζητήσεις γύρω από συνεργασίες, από σχέσεις, διευθετήσεις νομικών υποθέσεων, συμφωνίες και υπογραφές, διαπραγματεύσεις και αποκατάσταση οικογενειακών θεμάτων. Σήμερα ο ήλιος που είναι στον καρκίνο χρειάζεται προσοχή στην ευθυξία ή στην υπερευαισθησία. Επαγγελματικά σήμερα ευνοείται η έβρεση ισορροπίας μέσα από συμφωνίες και διαμεσολαβήσεις. Αν αναζητείτε εργασία, στείλτε σήμερα το βιογραφικό σας σημείωμα ή να έρθετε σε επαφή με τους καταλληλότερους ανθρώπους ώστε να πάτε εκεί που επιθυμείτε. Στις σχέσεις, αν υπάρχει κάτι τοξικό, η ενέργεια σήμερα λέει ότι η ώρα είναι να πάρεις τελική απόφαση τι πρέπει να κρατήσεις σε αυτή τη σχέση ή να απελευθερώσεις. Σχέσεις που έχουν ανισότητα σήμερα δοκιμάζονται. Οικονομικά είναι η ώρα να κάνεις συζήτηση με ανθρώπους που σου οφείλουν ένα ποσό ή δεν έχουν γίνει διευκρινήσεις πάνω στο οικονομικό κομμάτι, να διεκδικήσεις μια αύξηση μισθού, ακόμα μια οικονομική συνεργασία ή επιχειρηματική συμφωνία. Θα σας δώσω ένα tip σήμερα, είναι πολύ κατάλληλη ημέρα λόγω του 6 να κάνετε αγορές όσο αφορά σε κάποια θεραπευτικά εντός εισαγωγικών πράγματα, συνεδρίες, αριθμολογία, αστρολογία, βότανα. Είναι πολύ καλή μέρα για αγορές για αυτές τις υπηρεσίες, για καλλιτικά και ό,τι σχετίζεται με την ευεξία και την προσωπική ανάπτυξη. Μπορεί σήμερα, βάσει του αριθμού και της ενέργειας του 6, να κάνεις εναρμόνιση στο χώρο σου, να βάλεις σε εφαρμογή το συντριβάνι σου, να ανάψεις ένα κερί αποκοπών όταν θέλεις να αποκόψεις μια τοξική σχέση, ή να ανάψεις ένα κεράκι ευχών για να έρθουν όλα αυτά που θέλεις. Στην ευεξία, η μέρα ευνοεί την ελαφριά διατροφή ώστε να γιώνεται, να γιώνεις την ενέργειά σου. Τα βοτανικά άλατα είναι απαραίτητα γιατί απορροφάνε το άγχος και την τοξικότητα και βάζουν φως στα κομμάτια της ψυχής μας. Σήμερα αυτό που πρέπει να ξέρετε ότι πρέπει να επιλέγουμε και να λαμβάνουμε οικονομικές ευκολίες και ισορροπίες με χάρη. Από τους Αγγελικούς Διαλογισμούς και τη Γιώτα Λιόγα, τα πάντα γράφονται εδώ, στο λευκό χαρτί. Τολμήστε, εσείς είστε ο δημιουργός της ζωής σας, εσείς είστε ο δημιουργός της πραγματικότητάς σας. Να είστε πάντα όλοι καλά, ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη και τα καλά σας λόγια. Να έχετε μια υπέροχη μέρα.